Εμείς ευχαριστούμε ιδιαίτερα τον κύριο Σπυριδάκη, γιατί φώτισε όντως μια πλευρά που πολύ συχνά ξεχνάμε, που όμως είναι και σημαντική. Είναι σημαντική για πολλαπλούς λόγους, και γιατί στην πραγματικότητα δεν είναι ένα αμεληταίο μέγεθος, αλλά και γιατί βέβαια συνδέεται συνολικά με τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε την έννοια της εργασίας και της ικανότητας. Η συζήτηση είναι σε εσάς. Να ξεκινήσετε, ναι. Ευχαριστώ. Την ερώτηση που θα ήθελα να την κάνω στον κύριο Ρομπόλη, με βάση τα όσα μας είπατε για το φαινόμενο της ανεργίας, διαπιστώνω ότι αυτό δεν αφορά αυτό καθεαυτό τους εργαζόμενους οι οποίοι δεν εργάζονται μόνον. Με βάση το γεγονός ότι οι ασφαλιστικές εισφορές οι οποίες χάνονται από τα άτομα τα οποία δεν εργάζονται. Διαπιστώνω, φαντάζομαι, και θα ήθελα να μου πείτε την άποψη σας επ' αυτού, ότι αυτό το μέγεθος, η ανεργία, επηρεάζει και ανθρώπους οι οποίοι εργάστηκαν και τώρα συνταξιοδοτούνται κατά κάποιο τρόπο, γιατί με βάση δύο θεμελιώδεις αλλαγές οι οποίες έχουν λάβει χώρα στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια. Αναφέρομαι στη ρήτρα μηδενικού ελλείμματος για τα ασφαλιστικά ταμεία. Το πρώτο. Και το δεύτερο, το ότι σταδιακά η χώρα έχει δεσμευτεί να μειώσει τα ποσοστά τα οποία καταβάλλει για συντάξεις ως ποσοστό επί του ΑΕΠ μέχρι κάποιο χρονικό διάστημα. Διαπιστώνω ότι το ένα μέγεθος με το άλλο έχουν κάποια συνάφεια και ήθελα να ρωτήσω αν είναι επιστημονική η σύνδεση αυτών των δύο μεγεθών και αν υπάρχουν στοιχεία το πόσο το ένα επηρεάζει το άλλο. Ευχαριστώ. Ναι. Αν άλλες ερωτήσεις, να τις συγκεντρώσουμε. Συγγνώμη, ναι, δεν το είδα. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Σπυριδάκη αν η ανεργία των ατόμων με αναπηρία παρατηρείται μόνο στην Ελλάδα ή και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Ευχαριστώ. Και εκεί υπήρχε μια ερώτηση. Ναι. Ακούγουμε? Ναι, μια χαρά. Και εγώ προς τον κύριο Ρομπόλη θέλω να κάνω μια ερώτηση. Ανεξαρτήτως ποιο παραγωγικό μοντέλο οικοδομείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν νομίζετε ότι είναι και λίγο θέμα εσωτερικό, από την άποψη ότι εμείς σαν κράτος, όταν επί σειρά ετών δανειζόμαστε για να καταναλώσουμε και όχι για να γίνουν κάποιο είδους επενδύσεις, όποιο παραγωγικό μοντέλο και να οικοδομηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν θα μπορέσει η οικονομία, πιστεύω, να ανορθώσει. Και πέρα από αυτό, μιλήσατε και για φιλελεύθερες πολιτικές. Θεωρώ ότι στην Ελλάδα ποτέ δεν εφαρμόστηκε στην οικονομία τουλάχιστον φιλελεύθερη πολιτική. Δεν δόθηκαν κίνητρα ποτέ στον ιδιωτικό τομέα, δεν μειώθηκε κανένας συντελεστής φορολογίας για την επιχείρηση. Οπότε για φορολογική πολιτική, τουλάχιστον στην Ελλάδα, δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Θεωρώ. Και θέλω τη γνώμη σας γι' αυτό. Άλλη ερώτηση. Ναι. Θέλετε να... Βλέπω ότι δεν υπάρχει κάποιος άλλος ο οποίος ρωτάει. Πάλι για τον κύριο Ρομπόλη μια ερώτηση. Μιλήσατε για την ανάπτυξη του πρωτογενούς και του δευτερογενούς τομέα. Και αναφερθήκατε μάλιστα ότι αυτή μπορεί να γίνει στους τομείς 20 και 21 στα τρόφιμα και στα ποτά. Ήθελα να ρωτήσω, αυτή η ανάπτυξη θα είναι σε μια εξαγωγική κατεύθυνση, δηλαδή η χώρα θα εξάγει? Και αν αυτό θα είναι προς μια εξαγωγική κατεύθυνση, δεν το γνωρίζω, αλλά νομίζω ότι υπάρχουν και κάποια εμπόδια σε σχέση με το τι μπορεί να εξάγει η χώρα ως μια χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και το τελευταίο που ήθελα να ρωτήσω είναι ποια σχέση υπάρχει, πάλι στον κύριο Ρομπόλη, ποια σχέση υπάρχει μεταξύ του ζητήματος του κατώτατου μισθού και της μείωσης ή όχι της ανεργίας. Γιατί διαπιστώνουμε ότι σε αυτό το χρονικό σημείο ότι έχουμε δύο πολύ διαφορετικές προσεγγίσεις της προηγούμενης κυβέρνησης και της σημερινής για το ζήτημα του κατώτατου μισθού και πώς αυτό μπορεί να επηρεάσει αυτά τα μεγέθη. Ευχαριστώ. Άλλη ερώτηση. Ναι. Καταρχήν να ευχαριστήσω πολύ για τις ερωτήσεις, γιατί βοηθάνε στο να πούμε πράγματα που δεν είπαμε στην εισήγηση. Το πρώτο, που είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα, εργασία, πρόορη συνταξιοδότηση, το πρόγραμμα των συνταξιοδοτικών δαπανών κλπ. Στην νεοκλασική αντίληψη, αυτό που λένε οι πολιτικοί νεοφιλελεύθεροι, οι κοινωνικές δαπάνες θεωρούνται ότι είναι καταναλωτικές δαπάνες. Επομένως, η αντίληψή τους είναι ότι θα πρέπει
δαπάνες να τις συρρυκνώνουμε και να τις κάνουμε επενδυτικές δαπάνες, γιατί από εκεί παράγεται ο πλούτος. Στην αντίληψη τη δική μας, σε μια μετακενσιανή ή μαρξιστική προσέγγιση, οι κοινωνικές δαπάνες, αυτό είναι μια αντιπαράθεση επιστημονική τα τελευταία 200 χρόνια που υπάρχει ο καπιταλισμός. Δεν είναι δηλαδή σημερινό φαινόμενο. Οι κοινωνικές δαπάνες στη δική μας αντίληψη δεν είναι παραγωγικές δαπάνες, δεν είναι καταναλωτικές, αλλά είναι αναπαραγωγικές δαπάνες. Δηλαδή το γεγονός ότι έχουμε τις συντάξεις, τα νοσοκομεία κλπ. Διατηρούμε ένα βιωτικό επίπεδο, αλλά ταυτόχρονα η κατανάλωση αυτών των πόρων συμβάλλουν στην αναπαραγωγή της οικονομίας. Επομένως, γι' αυτό αυτή η προσέγγιση διαφωνεί με την άλλη, την νεοκλασική, ότι δεν χρειάζεται να τις συρρυκνώνουμε. Εντάξει, να τις ορθολογικοποιούμε, να μην υπάρξει σπατάλη κλπ. Αλλά συμβάλλουν στην αναπαραγωγή της οικονομίας. Στην αντίληψη επομένως αυτή που έχει η Τρόικα, λέει ότι οι δαπάνες συντάξεων το 2010 πόσο ήτανε στη μελέτη που είχαμε κάνει εμείς ήταν το 12,5% του ΑΕΠ, στη μελέτη δική τους ήταν 14,5% του ΑΕΠ. Και αυτοί λέγανε ότι πηγαίνοντας έτσι ο πληθυσμός, με τη γύρανση, συνταξιοδότηση κλπ, το 2060 οι συνταξιοδοτικές δαπάνες το 60 θα είναι 25% του ΑΕΠ. Δηλαδή λένε ότι, μας λέγανε και εμάς δηλαδή που συζητάγαμε, σαν Ινστιτούτο, ότι το 2060 όταν η οικονομία παράγει 4 ΑΕΠ, το 1 ΑΕΠ θα πηγαίνει για συντάξεις. Το 1 ευρώ θα πηγαίνει για συντάξεις. Επομένως με τα 3 ευρώ τα υπόλοιπα, τι θα πρωτοκάνετε. Άρα πρέπει να μειώσουμε το ρυθμό αύξησης αυτών των δαπανών. Εμάς στη δική μας μελέτη έβγαινε ότι το 2060 θα ήταν 17,5% του ΑΕΠ. Είχαμε μόνο και μια διαφωνία στα στοιχεία, στη μεθοδολογία ήταν η ίδια, απλώς στα στοιχεία. Και γι' αυτό βάλανε αυτή τη ρήτρα του 2,5%, δηλαδή ότι από το 10 μέχρι το 60 οι δαπάνες συντάξεων θα αυξηθούν 2,5% του ΑΕΠ. Επομένως, θα πηγαίνανε περίπου στο 16,5-17%. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι ήδη το 2014 οι δαπάνες συντάξεων είναι 17% του ΑΕΠ. Δηλαδή ο στόχος αυτός που είχαν, η μείωση των συντάξεων που έγινε κατά 45% δεν έχει τάση να πετύχει το στόχο. Και στην οικονομική και κοινωνική πολιτική, ανεξάρτητα αν διαφωνεί ή συμφωνεί κανείς με ένα πρόγραμμα οικονομικής και κοινωνικής πολιτικής, το πιο σοβαρό πρόβλημα είναι όταν η ίδια οικονομική πολιτική και κοινωνική που εφαρμόζεται δεν επιτυχάνει τους στόχους που ίδια θέτει στον χρόνο που θέτει. Τότε περιπλέκεται ακόμα περισσότερο το πρόβλημα, είτε το οικονομικό είτε το κοινωνικό. Ανεξάρτητα εάν συμφωνεί ή διαφωνεί κανείς. Είναι κεντρικός παράγοντας εάν πετυχαίνεις το στόχο σου στον χρόνο που τον θέτεις. Επομένως, αυτή τη στιγμή όλη αυτή η προσέγγιση, παρά το γεγονός ότι μειώθηκαν οι συντάξεις 45% δεν έχει προσέγγιση. Δεν έχει. Και εφόσον ήταν αυτό το αδιέξοδο, από εκεί και μετά μπαίνεις στη λειτουργία πλέον μέτρων αδιεξόδου. Έρχεται και λέει, αφού έχω 17%, πώς θα το συγκρατήσω αυτό για να μην γίνει 25% παρά το γεγονός ότι τη συντάξη 50%, το 17% το πιάνω, το 14% και όχι το 25%. Άρα βάζω τη ρήτρα του μηδενικού ελλείμματος. Και μειώνω και τις επικουρικές συντάξεις. Εμείς όταν το κάναμε αυτό, γιατί ότι μέτρο, εμείς αμέσως το κάναμε τη μελέτη μέχρι το 50%, βλέπαμε ούτε αυτό θα γίνει. Εμείς μάλιστα σε ένα σενάριο κάναμε, είδαμε ότι και να καταργήσουμε το σύστημα, το συνταξιοδοτικό σήμερα, πάλι είναι ελλειμματικό. Πάλι το σύστημα είναι ελλειμματικό, γιατί πρέπει το σύστημα να επιστρέψει σε όλους εμάς, αν είμαστε εργαζόμενοι, τις εισφορές που του έχουμε δώσει μέχρι τώρα. Κάνα θα πούμε στους συνταξιούχους, σας δώσαμε ό,τι σας δώσαμε, τελείωσα. Αλλά στους άλλους που μας δώσανε και δεν έχουν πάρει ακόμα σύνταξη, πρέπει να τους επιστρέψουμε τις εισφορές. Δεν έχει το σύστημα αυτούς τους πόρους να τα επιστρέψει. Δηλαδή, είναι πολύ σοβαρή η οικονομική κατάσταση είτε της ασφάλισης είτε γενικότερα του κοινωνικού κράτους. Και πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι είμαστε σε μια χώρα και όλα αυτά που λέγαμε προηγουμένως για τον ορισμό της ανεργίας που άλλαξε από το 70 μέχρι σήμερα, γιατί άλλαξε? Τον άλλαξαν οι βόρειες χώρες της Ευρώπης για να συρρυκνώσουν τους δικαιούχους επιδόματος ανεργίας. Για τις βόρειες χώρες της Ευρώπης
έχουν ένα υψηλό επίδομα ανεργίας, το 80% του τελευταίου μισθού και για αρκετά χρόνια. Σαββά, απλά μία προσθήκη σε αυτό. Επί Θάτσερ, ο ορισμός ήταν ηλικίες και 30 φορές. Αλλά ο λόγος που, δεν σας είπα στην εισήγησή μου, ήταν ο λόγος που αλλάζουν είναι για να περιορίσουν τους δικαιούχους. Εμείς αυτή τη στιγμή σήμερα, επίδομα ανεργίας, παίρνει 1 στους 10 ανέργους. Έχει συρριγνωθεί πάρα πολύ. Επομένως, μπροστά σε αυτά τα δεδομένα, έρχεται μια ομάδα που είναι πάνω από 50-55 ετών, εγώ το βλέπω και εμπειρικά, που έρχονται και μου λένε, σας παρακαλώ πολύ, όταν κάνω τις ομιλίες που μεγαλούν έτσι σε όλη την Ελλάδα, και μου λένε, μπορείτε να μας πείτε στα πλαίσια της ασφαλιστικής νομοθεσίας, εάν μπορώ με αυτά τα χρόνια ασφάλισης και την ηλικία που έχω 55-58, να πάρω μια σύνταξη, διότι δεν έχω εισόδημα, δεν πρόκειται να με πάρει κανείς και δεν έχω και πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας και φαρμάκων. Επομένως, τον οδηγούμε σε αυτή την πρόορη συνταξιοδότηση. Και τώρα στο Euro Working Group, θα το είδατε κι εσείς, βάζουν το θέμα της μείωσης της πρόορης συνταξιοδότησης. Όταν του εξηγείς ότι η πρόορη συνταξιοδότηση είναι μια αναγκαστική επιλογή για τον καθένα, διότι δεν παίρνει επίδομα ανεργίας, βλέπει ότι δεν θα επιστρέψει στη δουλειά του και σου λέει τι θα κάνω εγώ όντας 55 ετών μέχρι 65 που θα πάρω την κανονική μου σύνταξη, 67 που έγινε τώρα. Πώς θα ζήσω, χωρίς εισόδημα, χωρίς πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας, χωρίς τίποτα. Επομένως, τον οδηγεί στην πρόορη συνταξιοδότηση και σου επιδεινώνει ακόμα περισσότερο την βιωσιμότητα, την οικονομική του συστήματος. Το 2010, από την ανεργία που είχαμε το 10, το σύστημα έκανε από εισφορές 2,5 δις. Το 2014, από την ανεργία πάντα τη στατιστική, για να έχουμε ένα σημείο συγκρίσιμο αναφοράς, από την ανεργία το σύστημα χάνει από εισφορές 6,5 δις. Είναι 5.000 εισφορές το χρόνο, να υπολογίσετε. Ο κάθε εργαζόμενος δίνει. Το 2010, παραδείγματος χάρη, οι δαπάνες συντάξεων, επειδή κάναμε μια μελέτη, ήταν νομίζω 32,5 δις και σήμερα είναι 22. Έχουν μειωθεί 11 δις. Δηλαδή έχουν φύγει από το εισόδημα των συνταξιούχων μέσα στα τα χρόνια 10-14, 11 δις. Το θέμα ποιο είναι, όταν παρουσίαζαμε αυτή τη μελέτη στο Διεθνές Γραφείο Εργασίας, σε επίπεδο τεχνικό δικό μας, όχι διπλωματών κλπ. Όταν βλέπουν ένα σύστημα που έχει αυτό το επίπεδο των εισφορών, γιατί έχουμε υψηλές εισφορές. Είναι πρώτη η Γερμανία, μετά η Γαλλία και μετά εμείς. Αλλά όταν το δει σε επίπεδο εκρών, είναι πολύ χαμηλές οι 20. Και σου λέει ένας άνθρωπος που ασχολείται με αυτό το θέμα, είναι μια στρατηγική επιλογή του συστήματος να έχει ψηλές εισφορές, χαμηλές παροχές, γιατί βλέπει ότι θα έχει το φαινόμενο του baby boom, δηλαδή μαζική γύρανση και έξοδο συνταξιούχων. Εμάς αυτό θα συμβεί το 2022 μέχρι το 2028 και έχουν υπολογίσει το 2022 με 2028 πόσα δισεκατομμύρια θέλει το σύστημα για να πληρώνει τις συντάξεις 3 εκατομμυρίων συνταξιούχων το 2022, και το 2022 δεν είναι μακριά, συν των νέων που θα έρθουν για σύνταξη. Και αν σε αυτό το ιστόγραμμα που το έχουμε κάνει σε ιστόγραμμα προσθέσεις και το ιστόγραμμα των πληρωμών των κοκρεολυσίων, από ομόλογα που λήγουν το 22, το 23 μέχρι το 28, τότε εκεί, εγώ τουλάχιστον με τα νούμερα που βλέπω, νομίζω ότι τελειώσαμε. Δηλαδή είναι ασύλληπτα τα νούμερα. Και βέβαια το πιο σοβαρό πρόβλημα είναι ότι ενώ εμείς, υποτίθεται σαν επιστήμονες, σαν εμπειρογνώμονες, κάνουμε όλες αυτές τις δουλειές για να χρησιμοποιηθούν από τις οικονομικές και κοινωνικές πολιτικές, δεν συγκινείται κανείς. Και αυτές, όπως αντιλαμβάνεσαι, οι πολιτικές θέλουν και χρόνο για να αποδώσουν. Δεν μπορείς δηλαδή το 2021 να πάρεις μέτρα για να εξασφαλίσεις τη χρηματοδότηση του 2022. Γιατί οι πόροι είναι τεράστιοι. Δεν μπορούσε ένα χρόνο να δημιουργηθούν αυτοί οι πόροι. Επομένως, βλέπει κανείς ότι όλη αυτή η πασπερμία μέτρων χωρίς μια εσωτερική συνοχή και στόχευση λειτουργούν αντιφατικά μέσα στο σύστημα, το οποίο το πηγαίνουν συνεχώς προς τα κάτω. Και αυτή τη στιγμή λέει μειώστε την πρόορη συνταξιοδότηση, μειώστε την πρόορη συνταξιοδότηση, πόσο στοιχίζει η πρόορη συνταξιοδότηση, αλλά πέστε άμα το κάνετε αυτό, αυτή τη στιγμή στην πρόορη συνταξιοδότηση από μια μέτρηση που κάναμε τη δικαιούνται 80.000 άτομα.
Επομένως, 80.000 άτομα θα βρεθούν σε κοινωνικό αποκλεισμό επί μία 12ετία. Δηλαδή, θα έχεις μία συμβολή επιπλέον στην κοινωνική συνοχή. Δηλαδή, στη διάρρηξη της κοινωνικής συνοχής. Ναι. Τώρα, για το δεύτερο, για το παραγωγικό μοντέλο κλπ. Κοιτάξτε, καταρχήν, αυτό που λέτε, ναι, γιατί όλο αυτό που έγινε το μοντέλο της άνησης ανάπτυξης, όταν εγώ αυτές τις ιδέες παρουσιάζουμε σε διεθνή συνέδρια με τους Ευρωπαίους, ξέρετε τι σου λένε οι Ευρωπαίοι. Εντάξει, έτσι είναι. Αλλά αυτό που έγινε, η συρρίκνωση του αγροτικού τομέα, η συρρίκνωση του βιομηχανικού τομέα, έγινε με τις υπογραφές των δικών σας πρωθυπουργών. Δεν έγινε με τις υπογραφές της δικές μας. Εμείς το προτείναμε αυτό. Καταργήστε τα τέφλα για να καταργήσετε το εργοστάσιο ζαχάριος για να κάνουμε εμείς εξαγωγή ζάχαρη. Ο καθένας αυτή τη ζωή κάνει αυτό που το συμφέρει. Εσείς τι κάνατε? Γιατί εκείνη τη στιγμή δεν είπατε ότι άμα καταργήσω τα τέφλα θα καταργηθεί η ζαχαροβιομηχανία και η ζαχαροβιομηχανία? Ο κύκλος προϊόν, εισόδημα, απασχόληση είναι αυτό, άρα δεν το καταργώ. Και επομένως αυτό είναι σωστό. Δηλαδή δεν είναι μόνο αυτό το πράγμα. Τώρα, το πώς δημιουργούνται τα ελλείμματα. Ακριβώς επειδή γινόταν αυτή η συρρίκνωση προϊόντος και της απασχόλησης, το πολιτικό σύστημα τι έκανε? Έπαιρνε δάνεια με χαμηλό επιτόκιο, τα διοχέτευε στην οικονομία για να κρατήσει αυτό που λένε ένα βιωτικό επίπεδο μέσα από τη ζήτηση. Η οποία όμως αυτή η ζήτηση δεν προερχόταν από εισόδημα μέσα από την εγχώρια παραγωγή, προερχόταν από ένα δανεισμό απ' έξω. Οπότε και φτάσαμε στο 2010 προς εκεί. Επομένως είναι διαστοτικό το πρόβλημα, δεν είναι διαχειριστικό. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε σε ένα επίπεδο κατανόησης του προβλήματος. Γιατί όσο βαθύτερα και κοντά στην πραγματικότητα κατανοούμε το πρόβλημα, τόσο είναι διαφορετικά τα πράγματα. Το ίδιο και για τη φορολογική πολιτική. Δηλαδή αυτό που δεν σας είπα είναι ότι για να περάσει κανείς σε μια παραγωγική ανασυγκρότηση, οι βασικές του προϋποθέσεις είναι να δημιουργήσει κάποιες βεβαιότητες. Και οι βεβαιότητες τι είναι? Πώς λειτουργεί το τραπεζικό και χρηματοδοτικό σύστημα, δηλαδή η χρηματοδότηση της οικονομίας. Μια βεβαιότητα είναι πώς λειτουργεί η φορολογική πολιτική. Μια βεβαιότητα είναι πώς λειτουργούν οι εξωτερικές οικονομίες κλίμακας. Κάνουμε μια έρευνα, παραδείγματος χάρη, και πηγαίνετε σε 3 νέα παιδιά που τελειώσαν το Πολυτεχνείο και κάναν μια διπλωματική εργασία. Και αυτό που κάναν σαν διπλωματική εργασία το κάναν προϊόν. Και έχουν κάνει μια επιχείρηση, ξέρω εγώ, στην Ορεστιάδα. Και κάνει ερωτηματολόγιο μαζί του. Και όταν κάνει το ερωτηματολόγιο με 3 νέα παιδιά, νομίζω ότι μιλάνε με επιχειρηματικούς ήρωες. Γιατί τι σου λέει? Ό,τι είναι εντός των τυχών, εντός της επιχείρησης, το ελέγχουμε εμείς, αλλά ό,τι είναι εκτός των τυχών, εκτός της επιχείρησης, οι λεγόμενες εξωτερικές οικονομίες κλίμακας, δηλαδή ίντερνετ, πρόσβαση σε αγορές, πρόσβαση στις πρώτες ύλες, πρόσβαση σε εκείνο, προς το εκείνο, είμαστε στο χάος. Και αν κλείσει αυτή η επιχείρηση ή όποιες άλλες επιχειρήσεις, θα κλείσουν ακριβώς επειδή δεν έχουν δημιουργηθεί εξωτερικές οικονομίες κλίμακας. Οι εξωτερικές οικονομίες κλίμακας τι κάνουν? Ελαχιστοποιούν τον επιχειρηματικό κίνδυνο και μειώνουν το κόστος λειτουργίας της επιχείρησης. Και ο λόγος που δεν έρχονται επενδυτές στην Ελλάδα είναι ακριβώς αυτός. Σου λέει να έρθουν να κάνουν μια επένδυση. Ποιο είναι το κόστος και ο κίνδυνος? Όταν επομένως του λες αυτός και σου λέει εξωτερικές οικονομίες κλίμακας που είναι, δεν υπάρχουν δίκτυα, δεν υπάρχει εκείνο, δεν υπάρχει άλλο, δεν υπάρχει άλλο, σου λέει επιλέγω μια άλλη χώρα. Γιατί ο κίνδυνος επιχειρηματικός είναι πάρα πολύ ψηλός. Είναι πολύ καθαρό αυτό. Τώρα, αυτό που είπαμε, αυτό που λέει για τους κλάδους κλπ. Αυτή η κλάδη που τουλάχιστον εμείς σε αυτή τη συζήτηση που γίνεται, προσφέρουμε στο δημόσιο διάλογο, είναι και κλάδοι που ήδη υπάρχουν επιχειρήσεις. Ήδη είναι επιχειρήσεις που μέχρι σήμερα έχουν επιδείξει αυτό που έχουν επιδείξει, και μικρές και μεσαίες και μεγάλες, έχουν μια εξαγωγική δραστηριότητα, αλλά θέλουν και έναν τεχνολογικό εξυγχρονισμό. Επομένως, είναι κλάδοι που έχουν μια εξαγωγική κατεύθυνση. Τώρα, σε ό,τι αφορά το τι εξάγεις και πώς εξάγεις κλπ., αυτό είναι μέσα στα πλαίσια όλου αυτού του εσωτερικής διαπραγμάτευσης που γίνεται μέσα στην Ευρώπη. Βλέπετε και οι Γάλλοι είναι μια αγροτική οικονομία. Η Γαλλία γιατί είναι μια βιομηχανικο-αγροτική οικονομία. Δεν είναι? Επομένως, όταν πάνε και τις ακουμπάνε, είτε το πρωτογενή είτε το δευτερογενή τομέα, επειδή από πίσω έχει όλο αυτόν τον κλάδο, με επιχειρήσεις, με απασχόληση, με εισόδημα κλπ., υπάρχουν διαπραγματεύσεις και αντιστάσεις. Το ίδιο γίνεται και στην Ιταλία. Δεν έχει γίνει με τόσο εύκολη εγκατάλειψη η συρρίκνωση της αγροτικής παραγωγής. Και εδώ μπήκε μέσα από το μηχανισμό των επιδοτήσεων. Μέσα από το μηχανισμό στην ουσία οι επιδοτήσεις ήταν. Ήταν η ελαχιστοποίηση της αντίδρασης των αγροτών απέναντι σε αυτό που τους έρχεται τα επόμενα χρόνια. Αυτό ήταν. Δηλαδή τους εξαγόρασαν
την αντίδρασή τους. Τους έλεγαν ότι σε 10 χρόνια δεν θα έχετε αντικείμενο εργασίας και αντί να το κατανοήσουν αυτό και να αντιδράσουν, τους δημιούργησαν ένα νέφος μέσα από την επιδότηση. Αυτό ήταν η σημασία. Αλλά αυτό όμως δεν φταίει ο αγρότης. Αυτό είναι η ευθύνη των δημόσιων πολιτικών, μην τα φορτώνουμε στα άτομα. Τα άτομα δεν μπορούν να σηκώσουν το βάρος μιας αγροτικής πολιτικής, μιας βιομηχανικής πολιτικής, μιας εξαγωγικής πολιτικής. Το πλαίσιο, τη στρατηγική, τους στόχους τους διαμορφώνει η δημόσια πολιτική. Τώρα για το κατώτατο μισθό. Και τελείως. Για το κατώτατο μισθό, επειδή εμείς είχαμε κάνει μια μελέτη στο Ινστιτούτο, αυτό που είχαμε δει από αυτή τη μελέτη ήταν ότι αν αυξηθεί ο κατώτατος μισθός 1η του 2015 μέχρι το τέλος του χρόνου, συμβάλλει στην αύξηση της ζήτησης 0,75%, συμβάλλει στην αύξηση του ΑΕΠ 0,5% και δημιουργεί 10.000 σταθερές θέσεις εργασίας, όχι ευελιξίες κλπ. Μικρή συμβολή, αλλά αυτό ήταν. Αλλά δεν είναι αυτό που τελείως υποκειμενικά και χωρίς μια τεκμηρίωση λέει η άλλη πλευρά ότι άμα το εφαρμόσουν αυτό θα καταργηθεί κλπ. Θα αφήσουν οι επιχειρήσεις, θα κάνουν επιχειρήσεις, θα δείξουν οι επιχειρήσεις. Έτσι, μην ξεχνάμε, σε μια άλλη μελέτη που είχαμε κάνει στο Ινστιτούτο, ότι στα χρόνια 10 έως 14 οι εργοδότες πήραν από τη μείωση των μισθών συν το κράτος από την αύξηση φορολογίας, από τη μισθωτή εργασία 37 δισεκατομμύρια. Και από τους ελεύθερους επαγγελματίες πήραν 4 δισεκατομμύρια. Σε ένα διάγραμμα που είχαμε κάνει στο Ινστιτούτο και βάλαμε όλα τα μακροοικονομικά μεγέθη με βάση το 0 που πια ανεβήκανε 10-14, όλα τα μεγέθη κατεβαίνανε. Ανεργία, η αύξηση ανεργίας δηλαδή, εισοδήματα, συντάξεις, παραγωγικότητα, ανταγωνιστικότητα, κόστος εργασίας. Το μόνο μέγεθος που ανέβαινε πάνω ψηλά ήταν η κερδοφορία των επιχειρήσεων. Ήταν πολύ χαρακτηριστικό. Εκείνο που θέλω να σας συμπληρώσω, επειδή κόπη από τη συμπλήρωση που έκανε ο συνάδελφος Σοβαράκης, ο Σωμάνου, είναι το εξής. Αυτό που σας έλεγα για το Διεθνές Γραφείο Εργασίας. Επομένως, βλέπει ένα σύστημα που έχει υψηλές εισφορές, χαμηλές παροχές, και σου λέει είναι λογικό να έχετε αυτή τη στρατηγική, διότι θέλετε να δημιουργήσετε ένα αποθεματικό για να χρηματοδοτήσετε το πρόβλημα της γέρανσης του πληθυσμού. Αλλά όμως το αποθεματικό της κοινωνικής ασφάλισης το 2013 ήταν 4,5 δις και το 2014 είναι 3,5 δις. Και σας λένε τι έγιναν αυτά. Πώς είναι δυνατόν ένα σύστημα σε μια χώρα με 10 εκατομμύρια πληθυσμό, με 3,5 εκατομμύρια εργαζόμενους, 2.700.000 συνταξιούχους, να έχει ένα αποθεματικό 3,5 δις με τέτοιες υψηλές εισφορές και τόσο χαμηλές παροχές. Και το ερώτημα είναι πού πήγαν αυτά τα χρήματα, γιατί το σύστημα είναι ένα σύστημα εισρωών νεκρών. Αυτό είναι το σύστημα κοινωνικής προστασίας. Του δίνει πόρους, επεξεργάζεται πολιτικές είτε σε είδους είτε σε χρήμα και στις δίνει. Επομένως, πού πήγε αυτή η εισρωή που έγινε. Του εξηγείς που πήγαν και χάθηκαν τα χρήματα, γιατί τα έχουμε μετρήσει κιόλας πόσα χάθηκαν, και του λες όμως, όταν σε ρωτάει αυτά τα 3,5 δις πόσο μηνών συντάξεις είναι, 3,5 δις είναι 1,5 μηνών συντάξεις κυρίας και επικουρικής. Επομένως, αυτή τη στιγμή το πρόβλημα είναι πολύ σοβαρό και ποιος θα το πληρώσει. Και δεν θα το πληρώσετε εσείς, διότι εσείς θα βγείτε σε μια πολιτισμένη αγορά εργασίας, θα πάρετε 400 ευρώ ή 500 και θα σας πούνε δώστε 20% φόρο, δώστε 20% εισφορά κοινωνικής ασφάλισης για τη σύνταξη δικής σας και δώστε 20% εισφορά για τη σύνταξη της γενιάς της δικής μου. Δηλαδή θα πάρετε 100 μονάδες και τις 60 θα τις δίνετε εκεί και άρα θα σας μείνουν 40. Και ποιο θα είναι το βιωτικό επίπεδο το δικό σας με 40% από τα 100 που θα πάρετε. Εδώ είναι ένα κεντρικό πρόβλημα. Εγώ τώρα αυτή τη στιγμή προσπαθώ να επεξεργαστώ με την ομάδα εργασίας του αυτό το θέμα. Πώς αυτή η οικονομία θα βάλει τα νέα παιδιά μέσα και δεν θα πληρώσουν για τις προηγούμενες γενιές. Θα πληρώσουν μόνο για τη δική τους ασφάλιση και για το δικό τους φόρο. Αλλά δεν θα πληρώσουν για τις προηγούμενες γενιές. Αυτό προσπαθούμε και να σκεφτούμε, αλλά και αυτό που να σκεφτούμε να το μετρήσουμε. Αλλά είναι κεντρικό θέμα. Όχι μόνο του παρόντος και του μέλλοντος. Γιατί είδατε τι είπε ο Μάλλος Σπυριδάκης, ότι δεν είναι τα ΑΜΕ ανάπηρα, είναι η αγορά εργασίας ανάπηρη. Επομένως, πώς θα μπει σε μια αγορά εργασίας που από τις 100 μονάδες θα σου παίρνει τις 60. Να απαντήσω στη συνάδελφο. Απλά στην Ευρωζώνη είναι 9%, μιλάμε αριθμούς. Στην Ελλάδα η εκτός εργασίας ΑΜΕ είναι 84%. Η χαότης
84%. Η χαόδης διαφορά οφείλεται στο ότι εφαρμόζονται πολιτικές, είναι στοχευμένες και εφαρμόζονται επίσης και το νομοθετικό πλαίσιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. 3 λεπτά διάλειμμα για να αλλάξουν οι μιλητές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα καθίσω να ακούσω και τους άλλους. Ναι. Έχω λίγο.